«10 Ιουλίου, ημερολόγιο καταστρώματος. Ακολουθώ τον παλιό δρόμο παραλιακά προς Κωτίωρα, μέσα στην οργιαστική φύση της περιοχής προς την Βόωνα άκρα. Ένας κόσμος βουτυγμένος στο πράσινο των δασών και στο μπλε του πόντου. Πλησιάζω στο ακροτήρι του Ιάσονα. Εδώ σταμάτησαν ο Ιάσονας και η Μύδια κατά την επιστροφή τους στην Ιολκό και ίδρυσαν ιερό. Ο Ιάσονας παίρνει το χρυσό μαλλοδέρας παρακολουθούμενος από τη Μύδια και τον Αιήτη και μία περίληψη του μύθου στα τουρκικά και στα αγγλικά. Εδώ λατρεύονταν ο Ιάσον ως προστάτης των ναυτικών. Στα ερείπια ενός αρχαίου ναού στα τέλη του 19ου αιώνα χτίστηκε χριστιανική βασιλική με τρούλο αφιερωμένη στον Άγιο Νικόλαο. Πριν καμιά 10 χρόνια το κτίσμα ανακαινίστηκε, ενώ σήμερα υπάρχει και φύλακας. «11 Ιουλίου, ημερολόγιο καταστρώματος. Είναι πρωί, ο Περσεμπές κοιμάται ακόμη. Εγώ θα λέω